Η τεχνική της διαφραγματικής αναπνοής είναι η πλέον σημαντική στα πλαίσια της γνωσιακής συμπεριφορικής ψυχοθεραπείας. Ο θεραπευτής αφιερώνει όσο χρόνο χρειάζεται, ώστε ο θεραπευόμενος να εκπαιδευτεί σε έναν πιο ομαλό τρόπο αναπνοής. Μαζί λοιπόν με τον θεραπευόμενο, ο θεραπευτής θα προχωρήσει στην εκπαίδευση της διαφραγματικής αναπνοής. Τοποθετούμε το ένα χέρι μπροστά από το στόμα, το άλλο χέρι μας στην κοιλιά. Εισπνέουμε από τη μύτη, αργά και σταθερά, σπρώχνοντας τον αέρα να φτάσει μέχρι την κοιλιά μας, ώστε να νιώσουμε το χέρι να σπρώχνεται από την κοιλιά και εκπνέουμε από το στόμα, αργά και σταθερά, στο δικό μας ρυθμό. Ο θεραπευτής προτείνει στο θεραπευόμενο να επαναλάβει 5 ζευγάρια αναπνοών. 1 εισπνοή, 2 εκπνοή. Εφόσον φτάσει στο 10, επιστρέφει και αρχίζει τα ζευγάρια αναπνοών και το μέτρημα από το 1. Ο θεραπευτής προτείνει στο θεραπευόμενο να εφαρμόσει την διαφραγματική αναπνοή πολλές φορές μέσα στην ημέρα του, ώστε να εξοικειωθεί με τη διαδικασία. Και αργότερα προτείνει στο θεραπευόμενο κάθε φορά που νιώθει την ανάγκη να προχωρά στη διαφραγματική αναπνοή, να υποστηρίζει τη διαδικασία.